Γεια σας, στο βίντεο αυτό θα σας μιλήσω για το πώς από το χάος του Big Bang βρεθήκαμε στην αυτοσυνείδηση του ανθρώπου και τα προβλήματα που αυτό εγείρει. Στα εγγλέζικα ο αντίστοιχος τίτλος είναι From Chaos to Consciousness. Προηγουμένως όμως να μιλήσω για τρία προβλήματα τα εξής. Πρώτον είναι το πρόβλημα της μέτρησης. Το πρόβλημα της μέτρησης στο μακρόκοσμο είναι λυμένο. Διότι για να ορίσουμε τη θέση ή και την ταχύτητα ενός αντικειμένου, στέλνουμε μια δέσμη φωτός να το χτυπήσει και η επιστροφή της περιέχει τις πληροφορίες που θέλουμε. Βέβαια η πρόσκρουση αυτή εδώ αλλάζει λίγο τη θέση και την ταχύτητα του αντικειμένου και αυτή είναι τόσο πιο μεγάλη όσο πιο μικρό είναι το αντικείμενο. Η διαδικασία αυτή όμως είναι μέσα στα πλαίσια των νόμων της κλασικής φυσικής. Εδώ βλέπετε ένα σωματίδιο ακίνητο που θέλουμε να το μετρήσουμε και να βρούμε τη θέση του και το χτυπάμε με ένα δικό μας που γνωρίζουμε τη μάζα του και την ταχύτητα και αυτό μετά τη μέτρηση, μετά την κρούση αποκτάει μια ταχύτητα V2 το νούμενο και το δικό μας μια ταχύτητα V1 το νούμενο. Η κλασική φυσική, η νόμη της μας επιτρέπει να καταλήξει σε αυτούς εδώ τους τύπους με τους οποίους βρίσκουμε και το V1 το νούμενο και το V2 το νούμενο και από εδώ μπορούμε να βρούμε και τη μάζα του αντικειμένου. Όμως στον μικρό κόσμο τα πράγματα δεν είναι τα ίδια. Στην κβαντική λοιπόν φυσική μας λέει η κβαντική φυσική ότι πριν από τη μέτρηση του συστήματος αυτό βρίσκεται σε μια υπέρθεση superposition όλων των δυνατών καταστάσεων που μπορούν να προκύψουν και οι καταστάσεις αυτές εκφράζονται με μια κυματοσυνάρτηση. Όταν όμως γίνει η μέτρηση τότε το σύστημα ακαριέα αλλάζει σε μία από τις πιθανές καταστάσεις του. Δηλαδή μετά τη μέτρηση αποσύρονται όλα τα άλλα ενδεχόμενα. Υπάρχει δηλαδή μια διαδικασία κατάρρευσης του συστήματος λόγω της μέτρησης που λέγεται collapse process. Αυτή λοιπόν η κατάρρευση του συστήματος δεν εντάσσεται σε κάποια γνωστή φυσική διεργασία. Μας είναι τελείως άγνωστη. Και εδώ ο Σρέντιγκερ έχει φτιάξει το γνωστό παράδοξο της γάτας του, η γάτα του Σρέντιγκερ, που τη βάλαμε σε ένα κουτί μέσα, το οποίο περιέχει ένα δηλητήριο και το οποίο θα σπάσει από ένα ραδιενεργό ισότοπο που δεν ξέρουμε πότε θα γίνει αυτή η εκπομπή του ραδιοϊσοτόπου που θα λειτουργήσει σαν ένα σφυράκι που χτυπάει το δηλητήριο και σκοτώνει τη γάτα. Δεν γνωρίζουμε λοιπόν πότε θα γίνει αυτή η εκπομπή του μικροσωματιδίου, διότι είναι τελείως κβαντομηχανικό το φαινόμενο της εκπομπής ενός ραδιοσοτόπου και άρα λοιπόν η γάτα μέσα στο κουτί βρίσκεται σε όλες τις δυνατές της καταστάσεις και αυτές είναι δύο, ζωντανή και νεκρή, και θα τη δούμε μόνο όταν ανοίξουμε το κουτί και δούμε η γάτα που βρίσκεται. Τώρα διακομωδώντας το φαινόμενο αυτό, είπανε οι φυσικοί, μπορεί η γάτα αυτή να είναι η γάτα του Ρασπούτιν, η οποία δεν πεθαίνει από δηλητήρια. Λοιπόν, αυτή είναι το πρόβλημα της μέτρησης στο μικρό κόσμο. Είναι δηλαδή δημιουργείται μια collapse process που αυτή η διεργασία δεν εντάσσεται σε κάποια από τις φυσικές διεργασίες που ξέρουμε μέχρι τώρα. Ωραία. Ένα άλλο πρόβλημα είναι το πρόβλημα της εντοπιότητας. Όταν λέμε εντοπιότητα εννοούμε ότι εάν θελήσουμε να πάρουμε ένα ποτήρι νερό να πιούμε, το πιάνουμε χωρίς να έχουμε κανένα πρόβλημα που είναι δίπλα μας.
Στη κβαντομηχανική όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Λοιπόν, αλλά πρωτού μιλήσουμε για το πρόβλημα της κβαντομηχανικής, να πούμε λίγα για τις κάλτσες του Bertman. Ο Bertman ήταν και είναι ένας φυσικός επιστήμονας, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Βιέννης, ο οποίος σε κάποιο συνέδριο εμφανίστηκε να φοράει μία άσπρη κάλτσα και μία κόκκινη. Παίρνουμε λοιπόν μία κόκκινη κάλτσα του Bertman και τη βάζουμε σε ένα κουτί και την άλλη τη βάζουμε σε ένα άλλο κουτί. Τη μία την κρατάμε και την άλλη τη στέλνουμε στην Αυστραλία, χωρίς όμως να γνωρίζουμε ποιο χρώμα κάλτσας πήγε πού. Όταν μετά από καιρό ανοίξουμε το δικό μας το κουτί και βρούμε μία κόκκινη κάλτσα, ξέρουμε αυτομάτως ότι η άσπρη είναι εκείνη που πήγε στην Αυστραλία. Και τούτε διότι υπήρχε μία συσχέτιση στο παρελθόν. Στην κβαντομηχανική όμως τα πράγματα δεν είναι το ίδιο. Όταν τα ηλεκτρόνια ως γνωστόν περιστρέφονται όπως μία μπάλα, αριστερόστροφα ή δεξιόστροφα. Αν έχουμε λοιπόν δύο ηλεκτρόνια μαζί, untangled state όπως λέγεται, μία μπερδεμένη κατάσταση όπως λέγεται, όταν λοιπόν χωρίσουμε αυτά τα δύο ηλεκτρόνια και στείλουμε το ένα στην Αυστραλία και θελήσουμε να εκτελέσουμε μία μέτρηση στο δικό μας για να δούμε πώς γυρίζει, αριστερόστροφα ή δεξιόστροφα, τότε ως γνωστόν πριν από τη μέτρηση, όπως είπαμε και πριν, βρίσκεται σε μία υπέρθεση και των δύο καταστάσεων, και δεξιόστροφα και αριστερόστροφα. Μόλις το ίδιο συμβαίνει και με το ηλεκτρόνιο το οποίο βρίσκεται στην Αυστραλία. Βρίσκεται στην υπέρθεση δύο καταστάσεων, όπως και η γάτα του Στρέντιγκερ. Μόλις όμως το μετρήσουμε, το δικό μας, έχουμε κατάρρευση της σχηματοσυνάρτησης και έστω ότι βρίσκουμε ότι γυρνάει δεξιόστροφα. Τότε αμέσως το ηλεκτρόνιο της Αυστραλίας καταραίει και εκείνο και δείχνει ότι γυρνάει αριστερόστροφα. Αυτό ο Αϊνστάιν το ονόμασε spooky action at a distance, δηλαδή μία αλόκοτη δράση εξ αποστάσεως, η οποία δεν μπορεί να ερμηνευθεί με βάση τις θεωρίες σχετικότητας, διότι η πληροφορία, όποια και να είναι αυτή, πρέπει να τρέξει με την ταχύτητα του φωτός και άρα δεν μπορεί ακαριέως. Αυτό λοιπόν είναι το πρόβλημα της εντοπιότητας, όπου δηλαδή γίνεται η πράξη, η δράση γίνεται από μακριά. Και αυτό λοιπόν είναι ένα από τα προβλήματα. Συνοψίζοντας λοιπόν τα προβλήματα της φύσης που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, είναι η κατάρρευση της κυματοσυνάρτησης. Βλέπουμε εδώ μια κυματοσυνάρτηση ψ του χ, η οποία μας λέει σε ποιο σημείο βρίσκεται το ηλεκτρόνιο, αλλά το ηλεκτρόνιο, η κυματοσυνάρτηση αυτή, μας λέει ότι βρίσκεται από το μείον άπειρον έως το συνάπειρον. Και μόνο όταν πάμε τη μέτρηση θα το βρούμε ότι έχει μία πιθανότητα ψ του χ στο τετράγωνο να βρίσκεται στο σημείο χ. Αυτή λοιπόν είναι το πρόβλημα της μέτρησης. Και με τη μέτρηση έχουμε κατάρρευση και αυτό το φαινόμενο δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι. Το άλλο πρόβλημα είναι το πρόβλημα της εντοπιότητας, non-locality, όπου δεν είναι σαν τις κάλτσες του Bertman, αλλά είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Εδώ έχουμε το spooky action at a distance, αλόκοτη δράση εξ αποστάσεως. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τα επίπεδα οργάνωσης της ύλης. Ως γνωστόν, το Big Bang δημιουργήθηκε πριν 14 δισεκατομμύρια χρόνια, σύμφωνα βέβαια με τους επιστήμονες. Και το Big Bang έφτιαξε μία τεράστια σούπα από τα εξής στοιχειώδη σωματίδια: φωτόνια, νετρίνα, ηλεκτρόνια, πρωτόνια και νετρόνια, συν τις 4 δυνάμεις, τις 2 τις γνωστές μας, τη βαρυτική και την ηλεκτρομαγνητική, και άλλες 2, την
ισχυρή όπως λένε, η οποία κρατάει τα πρωτόνια και τα νατρόνια μαζί και δημιουργούνται οι πυρήνες, και οι ασθενείς οι οποίες δημιουργούν τις σχάσεις. Δηλαδή η ραδιενέργεια οφείλεται στην ύπαρξη των ασθενών δυνάμεων. Αυτά λοιπόν τα στοιχειώδη σωματίδια και με τη βοήθεια των 4 αυτών δυνάμεων δημιουργήσανε πρώτα τους πυρήνες, τους ατομικούς πυρήνες, ήλιο, υδρογόνο κλπ. Και στη συνέχεια και μεγαλύτερους πυρήνες, οξυγόνο, σίδερο, ουράνιο κλπ. Όμως αυτοί οι πυρήνες ενωθήκανε και φτιάξανε τα μόρια. Και έχουμε το μόριο του οξυγόνου, το μόριο του υδρογόνου. Τα μόρια όμως αυτά ενωθήκανε και φτιάξανε τις διάφορες ανόργανες ενώσεις, το είδωρ. Και στη συνέχεια αυτές οι ανόργανες ενώσεις αρχίσανε να εμφανίζονται σε μεγάλες συγκεντρώσεις, όπως ας πούμε ένας γαλαξίας, ο οποίος είναι συγκεντρωμένος από τους ήλιους, όπου ο γαλαξίας μπορεί αυτός ατομικά να έχει ήλιους οι οποίοι να έχουν τη δική τους την φυσική παρουσία, όμως συνολικά έχουμε μία συστροφή μορίων, ας το πούμε, galactic dust flocking είναι, όπου είναι τελείως ξεχωριστοί οι ιδιότητές τους. Αλλά και μεταξύ αυτών των επιπέδων οργάνωσης οι ιδιότητες διαφέρουν. Δηλαδή το νερό δεν έχει καμιά γνώση των ιδιοτήτων του οξυγόνου και του υδρογόνου. Έχει από μόνο του κάποιες ιδιότητες. Έτσι λοιπόν κάθε επίπεδο οργάνωσης προκύπτει από τα στοιχειώδη σωματίδια, έχει διαφορετική συμπεριφορά και ιδιότητες. Αυτά για την ανόργανη ύλη. Τα ίδια συμβαίνουν και στην οργανική ύλη. Η οργανική ύλη είναι οι ενώσεις του άνθρακα, ο οποίος μπορεί και σχηματίζει μεγάλα μόρια, και αυτά σχηματίζουν τους διάφορους μικροοργανισμούς. Οι μικροοργανισμοί, και ο πρώτος που ανακαλύφθηκε ήταν ο Tobacco Mosaic Virus, ο οποίος αυτός μικροοργανισμός είναι ένας τελείως αδρανής κρίσταλος, ο οποίος όμως όταν τοποθετηθεί πάνω στα φύλλα του καπνού, το μπάκο, αρχίζει ας πούμε και ζωντανεύει και τα τρώει τα φύλλα. Γι' αυτό και λέγεται Tobacco Mosaic Virus, δηλαδή στα φύλλα του καπνού φτιάχνει ένα μοσαϊκό καθώς τα τρώει. Αλλά όμως εκτός από αυτούς τους μικροοργανισμούς έχουμε και μεγάλες συγκεντρώσεις μικροοργανισμών, όπως οι αμοιβάδες. Εδώ αυτή είναι μία συγκέντρωση από αμοιβάδες. Όταν αυτές δεν βρίσκουν τροφή, εκρήγνουν μία ουσία και μαζεύονται μεταξύ τους και δημιουργούν αυτές εδώ τις συστροφές, όπως και οι γαλαξίες. Και η συμπεριφορά αυτών των συστροφών είναι η ίδια, η μαθηματική δηλαδή έκφραση είναι η ίδια με αυτή των συστροφών των γαλαξιών. Τώρα, εκτός από τα μικροσωματίδια που εμφανίστηκε και οι εξελιγμένες μορφές ζωής, τα ζώα, και τα ζώα αυτά φτιάξαν και αυτές μεγάλες συγκεντρώσεις, όπως τα ψάρια, τα πουλιά και τα διάφορα γελαία ζώα. Εδώ βλέπετε μία συστροφή από ψάρια, μαρίδες, και λέγεται fish schools, αυτό εδώ στα εγγλέζικα, και αυτά εδώ είναι πουλιά τα οποία πετάνε και λέγονται birds flock, και οι ιδιότητές τους και ο τρόπος συμπεριφοράς τους είναι τελείως διαφορετικοί από ένα ψάρι ή ένα πουλί. Επίσης και τα γελαία ζώα φτιάχνουν τις ομάδες τους και όπως βλέπετε εδώ πέρα, όπου είναι μια κοινωνική δομή, που υπάρχει μια κοινωνική δομή και ιεραρχία, και η οποία όλες αυτές οι αγελαίες συνάξεις, herds λέγονται εδώ,
έχουν και αυτές μία συμπεριφορά διαφορετική από το κάθε άτομο της ομάδας. Το ίδιο και στα έντομα, που τα έντομα είναι μια καθαρά σοσιαλιστική κοινωνία, όπου εδώ βλέπετε πως οι τερμίτες της Αφρικής φτιάχνουν τη φωλιά τους, όπου το κάθε μυρμήγκι γνωρίζει πού ακριβώς θα τοποθετήσει την λάσπη του που μάζεψε από το χώμα, για να δημιουργηθεί αυτή εδώ η πολύπλοκότητα των φωλιών τους, όπου λειτουργούν με διάφορες στοές για αερισμό και φτάνει και, όπως βλέπετε, σε μεγάλα ύψη η φωλιά τους. Επίσης, όπως είπαμε, σε αυτές τις συστροφές έχουμε και αναδυόμενα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, αυτοί εδώ έχουν αυτές οι συστροφοί εδώ και των ψαριών, των πουλιών, των αγελαίων, των γαλαξιών, όλα αυτά έχουν χαρακτηριστικά που αναδύονται, όπως αναδύονται και τα χαρακτηριστικά όταν περνάμε από ένα επίπεδο οργάνωσης της ύλης σε ένα άλλο. Όμως και τα μεμονωμένα ζώα έχουν και αυτά κάποιες μυστήριες συμπεριφορές, όπως είναι τα αποδημητικά πουλιά. Εδώ βλέπετε ένα αποδημητικό πουλί που λέγεται Bar-tailed Godwit, στα ελληνικά δεν ξέρω ποιος ο τίτλος, ο οποίος το καλοκαίρι βρίσκεται εδώ και φτιάχνει τα αυγά του και τα μωρά του και βγαίνουν τα μωρά του από εδώ, και το φθινόπωρο φεύγουν από εδώ και πάνε να ξεχειμονιάσουν στη Νέα Ζηλανδία. Όλων αυτών τον ωκεανό, διασχίζουν τον Ινδικό ωκεανό 12.000 χιλιόμετρα χωρίς τάση και χωρίς πυξίδα. Οι βιολόγοι και οι ορνηθικολόγοι προσπαθούν αυτή η πυξίδα μήπως μπορεί να έχει σχέση με την κβαντομηχανική, η οποία βλέπει το μαγνητικό πεδίο της γης και έτσι προσανατολίζονται. Τώρα, ο προσανατολισμός αποκλείεται να είναι οπτικός, διότι όπως βλέπετε η Αλάσκα βρίσκεται εδώ κάτω και δεν φαίνεται η Νέα Ζηλανδία. Η Νέα Ζηλανδία που είναι εδώ δεν βλέπει την Αλάσκα. Άρα λοιπόν δεν μπορούν τα πουλιά αυτά οπτικά να βλέπουν το δρόμο τους. Το ίδιο βέβαια ισχύει και με το ταξίδι του Σολομού, ο οποίος όταν είναι να γεννήσει πηγαίνει στον τόπο στον οποίο γεννήθηκε. Και εδώ βλέπετε τις αρκούδες που τρώνε τους Σολομούς καθώς ανεβαίνουν τα ποτάμια. Όμως το τελευταίο στάδιο της οργάνωσης της ύλης είναι και η εμφάνιση της συνείδησης, conscience. Η εμφάνιση λοιπόν της συνείδησης αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια της επιστήμης και αφορά τη μετάβαση από την ασυνείδητη ύλη στην υποκειμενική εμπειρία του εγώ. Αυτοσυνείδηση λοιπόν είναι η ικανότητα να σκέφτεται κανείς για τον εαυτό του, να αντιλαμβάνεται το χρόνο και να έχει επίγνωση στο δικό του σκέψεων. Ώστε λοιπόν τα τρία θεμελιώδη προβλήματα της φύσης είναι στο με μακρόκοσμο τα επίπεδα οργάνωσης της φύσης που προήλθανε από τα μικροσωματίδια που το Big Bang πριν 14 δισεκατομμύρια χρόνια έβγαλε σαν σούπα μέσα στο χώρο και δημιούργησε και το χώρο και το χρόνο. Και στο μικρόκοσμο είναι το φαινόμενο της κατάρρευσης της σχηματοσυνάρτησης που δεν γνωρίζουμε τι είδους φυσικό φαινόμενο είναι αυτό. Και το άλλο είναι η μη εντοπιότητα του χώρου. Αν είναι δυνατόν ο χώρος να μην έχει εντοπιότητα. Και εδώ είναι η κατάρρευση της σχηματοσυνάρτησης και οι περίφημες κάλτσες του Μπέρτμαν. Αυτά είχα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.